Καλημέρα. Βρισκόμαστε σε ένα από τα πιο όμορφα βουνά της Βόρειας Εύβοιας, στο Καντήλι. Κατά την αρχαιότητα όρος Μάκιστος. Εδώ στο Καντήλι υπήρχε μία από τις φρικτορίες που έδωσαν το μήνυμα στην υπόλοιπη Ελλάδα ότι η Τρία έπεσε. Ανεβαίνουμε στην κορυφή, στα 1230 μέτρα περίπου. Καταπληκτική κορυφογραμμή με θέα και στο βόρειο Ευωικό και στο νότιο, στη Χαλκίδα. Τα λέμε σε λίγο πάνω. Τι λέει? Γεια σου κουμάντο. Πώς πάει? Όλα ακού. Θα το βγάλουμε? Ποιο θα βγάλουμε? Μόνο αυτό. Φτάσαμε στο εκκλησάκι της Ζωοδόχου Πηγής, ή αλλιώς καλή πηγή, καλό νερό, ακριβώς στη βάση της κορυφής. Από εδώ θέλουμε ακόμα περίπου μια ωρίτσα επίπονης ανάβασης, αλλά η θέα σίγουρα θα μας αποζημιώσει. Εδώ βρισκόμαστε στον Ιερό Ναό της Ζωοδόχου Πηγής. Είναι ακριβώς στη βάση πριν την κορυφή για το όρος Καντήλι. Πολύ όμορφο εκκλησάκι. Να έρθετε να το προσκυνήσετε.
βρισκόμαστε στο πέρασμα του Χρυσαϊτού ή αλλιώς στις πόρτες πριν την κορυφή. Ένα σημείο που πρέπει να σκαρφαλώσουμε, να κάνουμε λίγο ορειβασία για να βγούμε στην κορυφή. Όρος Καντήλι 1230, κορυφή Στρουγκίτσα.